φίλος μου. Έλα εδώ. Πώς σε λένε? Θοδωρή, θέλω να κάτσεις εδώ, Θοδωρή, εδώ, εκεί. Για να καλέσω και τη φίλη μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ, παιδιά μου. Έλα κοντά μου, για να είσαι εδώ. Εσένα πώς σε λένε? Βασιλική εδώ. Παρακαλώ, χειροκρότημα στους δύο φίλους μας. Εδώ Βασιλική, έτσι Βασιλική, γυρνάμε. Παναγιώτη είπανε. Άρα Θοδωρή, λοιπόν, εδώ, κράτησε αυτό το μαντίλι. Θέλω τα μάτια σας εδώ, θα βγάλουμε εδώ να δείξουμε ότι δεν έχει τίποτα, αλλά τι σχήμα είναι αυτό, Αγγελική, Βασιλική, τι σχήμα είναι, αυτό που κρατάς? Τι σχήμα είναι? Τετράγωνο. Και τι χρώμα? Πράσινο, ρίχτω μέσα. Έτσι. Τι χρώμα είναι? Πράσινο, πολύ ωραία. Άρα λοιπόν εσύ φίλε μου αγαπητέ το πιάνουμε, βλέπεις. Είναι πράσινο και τι σχήμα, τρίγωνο. Δυνατά. Είναι. Τι είναι άσπρο το μαντίλι? Εγώ βλέπω μέσα ότι είναι μαντίλι, είναι ένα πράσινο μαντίλι, το βλέπεις? Βλέπεις εσύ πράσινο μπαλάκι? Για βάλει το μόνο σου μέσα. Μπαλάκι. Αυτό τι χρώμα είναι? Πράσινο μαντίλι. Όπως και η γλυκιά μου βλέπει λοιπόν ένα πράσινο. Τι είναι αυτό? Πώς? Αυγό. Με κοροϊδεύετε? Εσύ τι βλέπεις τώρα? Τι είναι, αυγό? Κάτι κουνιέται. Κάτι κουνιέται λέει μέσα. Εσύ βλέπεις μαντίλι. Εσύ τι βλέπεις, αυγό? Είναι δυνατόν να δεις αυγό? Πώς είναι δυνατόν να δεις αυγό? Τι είδες τώρα? Τι είδες? Κάτι μακρύ. Πώς? Τι είδες? Άλλα περιστέρι. Περιστέρι? Για να δω τότε. Έχετε δίκιο. Περιστέρι. Χάιδεψε το εδώ έτσι. Χάιδεψε το έτσι. Χάιδεψε το και εσύ γλυκιά μου. Χειροκρότημα στους φίλους μας. Δυνατό.